Εδεσιμότατε Πατέρα Χρήστο, κυρία Αντιπεριφερειάρχη Αγνή Νάκου, κύριε Αντιδήμαρχε Ευάγγελε Πρέτζα, καλώς ορίσατε. Κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε και καλώς συναντιόμαστε και φέτος σε μια ακόμη καθιερωμένη κοπή Βασιλόπιτας του δραστήριου και πολυπράγμονος Πολιτιστικού Συλλόγου Καστρίτσας. Σαν πρόεδρος Πολιτιστικού Σωματείου θέλω να ευχηθώ εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου, του φορέα μας, καλή χρονιά με υγεία, ευημερία σε όλους σας, να είναι το νέο έτος η αρχή όλων των θετικών και ωφέλιμων πραγμάτων που περιμένετε στις ζωές σας, εσείς και η οικογένειά σας. Παράλληλα, μέσω της σημερινής μας συνάθρησης, να ευχηθώ και επίσημα στο τριμελές νεοεκλεγέν τοπικό συμβούλιο της κοινότητας του ιστορικού και όμορφου χωριού μας καλή σταδιοδρομία και καλή επιτυχία στο έργο τους. Η Καστρίτσα είναι ο πιο μεγάλος ιστορικός τόπος του Δήμου Ιαννητών και ένας από τους πιο σημαντικούς αρχαιολογικούς χώρους όλης της Υπήρου. Γι' αυτό θεωρώ δεδομένη εξ αρχής την συνεργασία του πολιτιστικού μας συλλόγου με την κοινότητα, το Δήμο, την Περιφέρεια και ό,τι αφορά έργα σημαντικής και κάθε αυτού ουσιαστικής ανάπτυξης του τόπου που αφορούν, για παράδειγμα, την Ακρόπολη μας, το λιμάνι μας, το αναρχητικό πεδίο μας, τα σπήλια μας, την έλευση τουρισμού, την αξιοποίηση διάφορων ανεκμετάλλευτων χώρων και σημείων του χωριού προς όφελος των χωριανών. Και όχι να μένουμε καθυλωμένοι στα στάσιμα μόνο σε μικρά ανούσια έργα. Με τον τρόπο αυτό θα μπορέσει επιτέλους το ιστορικό και όμορφο χωριό της Καστρίτσας να πάει μπροστά και εμείς σαν κάτοικοι του να βιώσουμε την καθημερινότητά μας πολύ πιο ουσιαστικά και καλέσθητα από ό,τι ως σήμερα. Λέω και πάλι λοιπόν ότι είμαστε στην διάθεση και πρόθυμοι να συνεργαστούμε όπως και στο παρελθόν με οποιοδήποτε φορέα, αρκεί να πετύχουμε ό,τι πιο σημαντικό σαν στόχο για την Καστρίτσα μας. Στο σημείο αυτό να ενημερώσω πως εδώ σήμερα μαζί με την κοπή της πίτας του νέου έτους ο σύλλογος μας πουλάει ημερολόγια του 2024, τα οποία είναι χειροποίητα πανέμορφα από αισθητικής πλευράς στην τιμή των 10 ευρώ προς ενίσχυση του συλλόγου μας. Τα ημερολόγια αυτά ανέλαβαν να φτιάξουν για όλους εσάς χειροποίητα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου, Σταυρούλα Τζόρα και Δήμητρα Κορμποπούλου, τις οποίες και ευχαριστούμε θερμά. Παράλληλα και μαζί με τα ημερολόγια, όπως και κάθε έτος, εδώ σε αυτό το σημείο, θα μπορείτε να γραφτείτε και μέλη για την φετινή χρονιά για το σύλλογο μας. Τα ημερολόγια και η ετήσια εγγραφή των μελών στην ουσία είναι για το σύλλογό μας οι μόνες πηγές εσόδων, ώστε να μπορεί μέσω αυτών να υφίσταται και να κάνει διάφορα έργα για όλους εσάς το πολιτιστικό μας σωματείο. Η Βασιλόπιτά μας, που είναι μια προσφορά και φέτος από τον κύριο Μάτζο, τον οποίο και ευχαριστούμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο θερμά, περιέχει ένα φλουρί, το οποίο σε όποιον πέσει θα του χαρίσει ένα δώρο, ένα έξυπνο ρολόι smartwatch. Όποιος φέρει λοιπόν το φλουρί, παρακαλώ να μας ενημερώσει για να το παραδώσουμε ενώπιό σας σαν Πολιτιστικός Σύλλογος το δώρο του. Και τέλος, πριν προβώ στην σταύρωση της πίτας μας για το 2024, θέλω να τελέσω συνοπτικά για ακόμη μια χρονιά μπροστά σας την απογραφή και το ετήσιο απολογισμό των έργων και των διαφόρων δράσεων που λάβανε χώρα πέρυσι ο Πολιτιστικός μας Σύλλογος, τα οποία και είναι κοπή πίτας και προσφορά δώρων μέσω φλωριού στα μέλη του Συλλόγου για το 2023. Τοποθέτηση ασύρματες κεραίες και επέκταση στο ίντερνετ και στο Δημοτικό Σχολείο της Καστρίτσας με ταχύτητες που φτάνουν τα 50 Mbps και καλύπτει αξιοπρεπέστατα όλο το τετράγωνο στο συγκεκριμένο σημείο. Άνομα της καθιερωμένης αποκριάτικης τζαμάλας μας και προσφορά κρασού αναψυκτικών λαγάνων κτλ. Στους παρευρισκόμενους. Φιλανθρωπική κίνηση συγκομιδής Εράνου προς τον κοντοχωριανό μας, εκλογάδων Ιωαννίνων, κύριο Λάζαρο Κιτσάκη.
για αποκατάσταση θέματος υγείας που προέκυψε μετά από ατύχημα και τραυματισμό του. Βιντεοσκόπηση και δημοσίευση στο διαδίκτυο από τον πολιτιστικό μας σύλλογο των Ιερών Ακολουθιών της Μεγάλης Εβδομάδος. Στολισμός της φάτινης σπηλιάς στην είσοδο του χωριού μας Μπιστούρας σε τάφο του Αξαναστάντος Χριστού την περίοδο του Πάσχα. Συγκομιδή παιδικού αγήματος μετά παραδοσιακών φορεσιών για την περιφορά και λιτάνευση της εικόνας του Αγίου Γεωργίου μας κατά τις ημέρες εορτασμού του χωριού μας. Έγραφε διαμαρτυρία και παράπονα προς το Δήμο Ιωαννιτών για το λόγο ότι εσκεμμένα ο Δήμος αφήνει εκτός των ξεναγήσιό του το πιο ιστορικό σημείο του, που δεν είναι άλλο φυσικά από την αρχαία μας Ακρόπολη. Ο Δήμος τελικά απάντησε στην έντονη αυτή ένστασή μας ότι από το νέο έτος και με το πέρας του δρόμου προς την Ακρόπολη οι ξεναγήσεις θα γίνονται πλέον και στον αρχαιολογικό μνημείο μας. Και μένει να δούμε επιτέλους αν θα συμβεί. Το πιστεύω. Παρουσιάσεις του χωριστικού μας συγκροτήματος σε διάφορα σημεία της ευρύτερης περιοχής όπως Πέραμα, Πετροβούνη, Καστρίτσα και πολλά άλλα σε άλλες περιοχές. Δημιουργία, ηχογράφηση και έκδοση CD από το επαγγελματικό στούντιο της Πεδινής Ιωαννίνου με επίσημο τραγούδι του χωριού μας που φέρνει τίτλο Καστρίτσα, με στίχους και μουσική του τέος προέδρου του συλλόγου μας, κύριο Νίκο Πανταζή, και ερμηνεία από τον εξαίρετο τραγουδιστή, μουσικό και ιεροψάτη, τον κύριο Μιχάλη Μιχόπουλο. Θα το ακούσουμε αυτό το κομμάτι σε λίγο. Δημιουργία μετά από πολλά χρόνια, μετά από πολλά έτη και πάλι για λογαριασμό του πολιτιστικού μας συλλόγου Τράπεζα Αίματος με ανοιχτή αιμοδοσία που έλαβε χώρα στην αίθουσα του κοινωνικού μας γραφείου πολιτιστικού κέντρου Καστρίτσας. Ξενάγηση των πολιτών κατά τη διάρκεια των δημοτικών και περιφερειακών εκλογών στο Μουσείο Λαογραφίας και Φωτογραφίας του 20ου αιώνα. Ξενάγηση για ακόμη μια χρονιά των αξιωματικών των στρατιωτών του 625 μηχανοκίνητου τάγματος πεζικού και ελληνικού στρατού στην αρχαία Ακρόπολη και το μοναστήρι του χωριού μας. Στολισμός της σπηλιάς στην είσοδο του χωριού μας Μπιστούρας σε φάτινη για εφέτος, η οποία απέσπασε τον τίτλο της πιο όμορφης φάτινης της Ελλάδας και για το 2023. Απευθεία συνέντευξη και προβολή της φάτινης μας μέσω του Προέδρου του Πολιτιστικού Σωματείου στο κανάλι Άξιον 24 σε πανελλαδική εμβέλεια. Διοργάνωση χριστουγεννιάτικης δειγματικής ψαλμοαφηγηματικής εκδήλωσης εντός του Ιερού Ναού μας με αφήγηση που αφορούσε την πραγματική ιστορία της γέννησης του Χριστού. Ψαλμός από το τμήμα Γενικής Χοροδίας του Πολιτιστικού Συλλόγου μας και κάλεσμα από το Ευρωπαϊκό Οδείο Ιωαννίνων που προσκαλέσαμε. Φιλανθρωπικές αιτήσεις κινήσεις συγκομιδής τροφίμων μακράς διάρκειας για οικονομικά ασθενέστερους συμπολίτες μας. Τοποθέτηση υπαρκούς φωτισμού στο αποθηκευτικό χώρο της Σοφίδας του κινητικού μας γραφείου. Έκδοση χειροποιήτων ημερολογίων για το 2024. Και εφόσον μέσω του απολογισμού μας λάβατε όλη γνώση για τις δράσεις και τα έργα που έγιναν από εμάς μέσα για το έτος που έφυγε, χωρίς να θέλω να σας κουράσω άλλο, να γνωρίζετε καλά πως ο δραστήριος σύλλογος μας θα συνεχίσει δυναμικά και μέσα στο 2024 να πράττει ακόμη περισσότερες δράσεις και έργα που θα συνεχίσουν να αναδεικνύουν ουσιαστικά τον τόπο μας, τον πολιτισμό, την παράδοση και την τέχνη της Καστρίτσας. Να ευχηθώ και πάλι χρόνια πολλά και καλή χρονιά και σας ευχαριστώ πολύ. Θελήσει καταδέχεις αρκεκίνη να παύσεις τα σκιώδη και περιέλεις το κάλυμα των παθών ημών. Δόξα τη αγαθότη δίδυση, δόξα τη εσπλαχνία σου, δόξα τη ανεκφράστον λόγια συγκαταβάση σου. Εις πάσαν την κίνεξη φαινοφθόγκο σου, ως δεξαμένη το λόγο σου. Διού Θεοπρεπώς εδογμάτισας, την φύση των όντων έτρανος σας. Θα των ανθρώπων ήθη κατεκόσμησας βασίλη.
Βασίλειον ιερατευμαν, Πατερώσει εκ Χριστόν των Θεών οικέτευε, δωρήσαστε ημίν το μέγα έλεος, ο των αιώνων ποιητής και δεσπότης, των όλων υπερουσιαίοντος την ενιάξιον ευλόγησον περίοδον, σώδον το ελέησον το απείρο υπήρμον, πάντα σου λατρεύοντας ή το μόνο δεσπότη, και εκδόντος το βολήτρωτα, αεφορον πάση το έτος χορηγήσον. Δόξα σοι το δείξαντι το φως, δόξα εν υψής της Θεό, επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Γυμνούμεν σε, ευλογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σε δια την μεγάλη σου δόξα. Ευλόγησον τον Στέφανο του εαυτού της Χριστότητος σου, Κύριε. Πρόσδεξε τη δέησιν ημών, ο καθήμενος εν δεξιά του Πατρός και ελέησον ημάς. Ευλογητός η Κύριε, ο Θεός των Πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Ευλογητός η Κύριε, δίδαξον με τα δικαιώματά σου. Παράτηνον το έλεος σου της γινώσκος είσαι. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Ελέησον ημάς ο Θεός κατά το μεγαλειό σου δεμεθά σου επάκουσον και ελέησον. Ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών. Ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Μαξίμου και πάσαν Χριστό ημών αδελφότητος. Ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του ευσεβούς ημών έθνους, πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, και του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρήσου στρατού και πέρ των Κύριων Θεών ημών, επιπλέον συνεργείς και καταβοδός αυτούς εν πάση. Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίες των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του πολιτιστικού συλλόγου, υγείας και σωτηρίας υπέρ αυτών είπαμε. Κύριε ελέησον. Έτσι δεόμεθα υπέρ του διαφυλαχθήνε την Αγίαν Εκκλησίαν και νωρίαν ταύτην, και πάσαν πόλη και χώραν απολυμού, λοιμού, σεισμού, καταποντισμού, πυρός, μαχαίρας, επιδρομής αλλοφύλων, εμφυλίου πολέμου και φνηδίου θανάτου, υπέρ των ειρηνευμένη και διάλογων γενέστη, των αγαθών και φιλάνθρωπων Θεών ημών, το αποστρέψει και δεσκεδάσει πάσα οργή και νόσων την καθημών κινουμένη, και ρίση μας επικειμένης δικαία αυτοαπειλής και ελεήσε ημάς. Έτσι δεόμεθα και υπέρ του εις ακούσει Κύριον των Θεών ημών, φωνής της δύσιμων των αμαρτωλών και ελεήσε ημάς. Του Κυρίου δεηθόμεν, Κύριο Θεός ημών, ο καιρούς και χρόνους στην τη δία εξουσία θέμενος, ο άναρχος και τελευταίος και υπένικα παντός χρόνων νοούμεν ώστε και υπάρχουν, ο πας εκτός μεταβολής του των όντων, και αλλιώσιος τον πάντα χρόνων και το γεγονότα των τέντε όντων και των εσώμενων πληρών, ο αντιαφάτους του μακροθυμία καταξιώσει μας εις νέων εν εαυτόν εισελθήν. Αυτός πανάγαθε δέστο και την ίσον τάφνη τη θεία σου χάρητη. Ευλόγησον όμβρους ερηνικούς προς καρποφορίαν τη γη δόρισε, τους αέρας υγιεινούς και ευκράτους ανθρώπιστε και κτίνησε κατασκεύασον. Δώσει μην εν ερήνη και ομονία βεβαία των κύκλων αυτού διελθύν. Το στεφάνο της δόξης των αρετών κοσμουμένους. Το φωτί των εντολώσου ευσχημόνους. Ως εν ημέρα καλώς οδεύοντας. Την Αγία ημών Εκκλησίαν καλώς διαφύλαξον. Το ευσυβέσιμον έθνος τη δυνάμει σου κρατέωσον. Τους άραπτες ημών του στρατών την κρατιά σου κυρίως στερέωσον και κράτηνον. Την νεότητα παιδαγώγησον. Του γύρας περικράτουσον. Τους σκοπισμένους επισανάγει. Τους επεπλανημένους επανάγαγε. Και σύναψον τη Αγία σου Εκκλησία. Ερθέτου διευμάς ημών η βασιλεία, βασιλεία πάντων των αιώνων. Βασιλεία Χριστότης που είναι και ειρήνη και αξίωσον μας, εν ενιστόμητε και μια καρδία. Εμείς και δοξάμε τον Εντριάδη, άναρχον και αιώνεν Θεόν στους αιώνας των αιώνων. Δόξα ο Θεός του Πισμών, δόξα σε Χριστός αληθινός Θεός ημών,
τες πρεσβείς Παναχράντου και Πραμόγιαυτου Μητρός, των Αγιοντόξου Παναθήμων Αποστόλων Δόξου Κανίκων Μαρτύρων, των Οσίων και Θεοφόρων Πατεριμών, του Αγίου Γεωργίου του Θεοφόρου, του Αγίου Χαραλάμπου, του τη μνήμη επιτελούμε και πάντων των Αγίων, ελεήσει και σώσει μας ο αγαθός του άνθρωπος και ελεημών του Θεός. Χρόνια πολλά, να είστε καλά, καλή χρονιά σε όλους, με υγεία και χαρά. Δεν πειράζει, το ίδιο, το ευρώς είναι το ίδιο, και από εδώ και από εκεί. Δεν έχω ανάπτυξη, έλα πρόεδρε. Να έχεις εσείς χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να έχουμε χρόνια πολλά. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Χριστέ Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Χρόνια σας πολλά.